Εδώ έχουμε ένα απολύθωμα 70 εκατομμύριων χρόνων και πάμε στην επόμενη. Να δούμε το βιτρίνα. Τι λέει? Ζώα μη φυσιολογικά. Κατσίκι με ένα κεφάλι και 2 σώματα. Αρνί με 5 πόδια. Μοσχάρι με 2 κεφάλια. Σιαμαία κατσίκια. Αρνί με 2 κεφάλια και 6 πόδια. Τι είναι αυτό? Με ένα μάτι. Έχει ένα μάτι. Κατσίκι με ένα μάτι. Υδροκέφαλο αρνί. Αρνί με 2 πόδια. Και εδώ δικέφαλο μοσχάρι. Και το φινάλε το μεγάλο ψάρι, Και ένα καράκι που καρεύεται εδώ στην Κοζάνη. Που δεν έχει θάλασσα. Το βρίσκεται σε κάτω τραβέρνα. Απλά και δείχνει ένα γουλιανό. Ψαρεύεται στο βουνό. Εδώ. 2 ψαράδες που έχουν συνηθίσει κάθε μέρα να πιάνουν ένα γουλιανό. Ο Παρασκευάς Κουζιάκης αριστερά με το φλούρο τον Αθανάση του Παπαντονίου δεξιά. Είναι 2 χαρούμενοι ψαράδες. Ποιος είναι να κάνει 3 μέτρα, θα έχει Εδώ ένας μπάρμπας. Ο Δημήτρης Παγιός. Και νομίζω ότι κάποιος είναι. Και το λέει κιόλας. Τερατογενέσεις.